Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα ξεχασμένο δάσος, υπήρχε ένα μακρινό χωριουδάκι. Εκεί ζούσαν κάτι μικροσκοπικά πλασματάκια που τα λέγανε Στρούμφ. Ήταν γεμάτα χαρά και καλοσύνη. Στο ίδιο δάσος όμως ζούσε και ο Δρακουμέλ, ένας φοβερός μάγος. Πόσο σας μισώ! Απέσια στρουφάκια! Για νέα μας το λες! Δεν γλιτώνετε! Μια μέρα θα πέσετε στα χέρια μου και τότε αλίμονό σας! Θα σας πιάσω! Μια μέρα θα βρω το χωριό σας! Πού θα μου πάτε? Μέχρι τώρα δεν το βρήκε. Αν λοιπόν κάποια φορά βρεθείτε σε αυτό το δάσος, σίγουρα θα ακούσετε τον απέσιο Δρακουμέλ. Και αν είστε καλά παιδάκια, δεν αποκλείεται να συναντήσετε και τα στρουμφάκια.